Λοιπόν, μαζί μας είναι η Χαρά η Κόλλια. Θα μιλήσουμε, αφήσουμε λίγο τα αστεία και αυτά. Χαρά μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα και πάλι. Θα μιλήσουμε για ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο στο θέμα της ομορφιάς και αυτό είναι τα φρύδια. Είναι το α και το ω, το έχουμε ξαναπεί. Βέβαια, το σημαντικότερο στο πρόσωπο. Είναι. Μέχρι να φτιάξουμε το σχήμα για το οποίο μας έχεις μιλήσει, τι κάνουμε? Τα βάφουμε στο μακιγιάζ. Μπράβο. Μέχρι να φτιάξουμε το σχήμα, επειδή κανένας δεν μπορεί να αντέξει αυτές τις τρίχες που βγαίνουν και τα κενά. Θα δείξουμε σήμερα πώς μπορούμε να τα ζωγραφίζουμε, να μην φαίνονται άσχημα, όλο το διάστημα μέχρι να γεμίσει το φρύδι. Και αν γεμίσει και το φρύδι, πάλι πρέπει να τα ζωγραφίζουμε για να φαίνονται πιο πλούσια. Εγώ έχω φτιάξει το ένα φρύδι και στην Έλλη και στην Κατερίνα. Ωραία, να ξεκινήσουμε από εδώ. Ναι. Εδώ τη φίλη μας πώς τη λένε? Γεια σου Βιολέτα, καλώς όρισες στο πρωινό. Η Κατερίνα μας έχει τη μία πλευρά ζωγραφισμένη. Έχουμε κάνει το αριστερό φρύδι. Τέλειο. Τέλειο. Λοιπόν, να πω λίγο. Όχι. Μπράβο. Αλλά αυτό, παιδιά, μου αρέσει το φρύδι πάρα πολύ εδώ. Να πούμε λίγο στην Κατερίνα τι έχουμε κάνει. Καταρχήν να σας δείξω ποιοι είναι οι τρόποι ή ποια είναι τα προϊόντα που μπορούμε να ζωγραφίζουμε τα φρύδια. Έχουμε την κόμπακ, την πούδρα, έχουμε την κρεμούλα, την τέμπερα που λέμε. Δεν τα βλέπουμε όμως έτσι, Χαρά, περίμενα να τα εξηγήσουμε. Λοιπόν, έχουμε κόμπακ πουδρίτσα. Ωραία. Έχει, ναι. Πάει αυτό. Τη βλέπετε? Έχουμε τη τέμπερα, τη μόνιμη, είναι σαν να έχουμε κάνει τατού. Αν δεν βάλει σαπούνι δεν φεύγει, δηλαδή ούτε με το νερό είναι αδιάβροχο, τα μολύβια μας. Μολύβια που έχουν όλες οι εταιρείες. Και οι σκιούλες. Και σκιές κανονικές. Ποιος είναι ο ιδανικός τρόπος για να τα ζωγραφίζουμε? Στο καφέ χρώμα, σε καφέ αποχρώσεις, συγγνώμη, για να τα ζωγραφίζουμε. Λοιπόν, καταρχήν, όσο μελαχρινοί και να είμαστε, δεν βάζουμε ποτέ μαύρα μολύβια στα φρύδια ή μαύρες σκιές καθόλου, γιατί αγριεύουν πιο πολύ το δέρμα. Και μελαχρινή να είναι, όπως εδώ πέρα στην Έλλη, εντάξει, είναι καστανή, δεν είναι πολύ μελαχρινή. Έχουμε βάλει, αν δείτε, λίγο πιο ανοιχτό από ότι είναι το φυσικό της για να γλυκάνει το πρόσωπο. Δείξτε λίγο το ένα φρύδι το οποίο είναι φτιαγμένο συγκριτικά με το άλλο. Έχει μεγάλη διαφορά. Βλέπετε πόσο διαφορετικό φαίνεται το μάτι. Κατερίνα, βλέπεις? Θυμόσαστε που λέγαμε που ξεκινάει το φρύδι από εδώ πέρα, από τον έσω κανθό που πρέπει να τελειώνει. Οπότε όταν ζωγραφίζουμε το φρύδι, δεν το ζωγραφίζουμε σύμφωνα με το τι έχουμε από κάτω. Το ζωγραφίζουμε σύμφωνα με το πώς πρέπει να ξεκινάει. Δηλαδή, πρέπει να ξεκινάει εδώ, όπως είπαμε, από τον έσω κανθό. Η γωνία να είναι εδώ πέρα στα 2 τρίτα. Και το τελείωμα να είναι πάλι όπως λέγαμε την άλλη φορά που μετράμε. Ποιο είναι όμως το ιδανικό να το ζωγραφίζουμε? Όταν κάποιος δεν είναι πολύ, δεν το έχει που λέμε, καλύτερα να μην βάζει μολύβια και να μην βάζει κρεμοειδή. Είναι καλύτερο να βάζει σκιά, γιατί τη σκιά μπορεί να την ορίζει. Οπότε να ξεκινήσουμε λίγο να δείξουμε εδώ πέρα. Το μολύβι είναι πιο δύσκολο, δηλαδή. Είναι πολύ πιο δύσκολο και το μολύβι, όταν είναι ένα φρύδι, έχει πολλές τρύπες και πολλά κενά, πάει και γράφει στο δέρμα και φαίνεται πολύ ψεύτικο. Ενώ η σκιά, επειδή είναι πουδρέ, έχει το αποτέλεσμα τι να κάνει στην τρίχα? Να τη διωγγώνει, άρα μας δείχνει και το φρύδι πιο πυκνό και φαίνεται πολύ πιο πλούσιο. Άρα προτιμάς τη σκιά. Μπράβο, προτιμάμε τη σκιά για κάποιους που δεν το έχει. Κάποιος που μπορεί και έχει κάνει λίγο πρακτική, εγώ προτιμώ προσωπικά την τέμπερα γιατί είναι αδιάβροχο, δεν βγαίνει και να βρέξει και να κουμπίσει, δεν παθαίνει τίποτα. Για να δούμε λίγο τώρα πώς ξεκινάμε. Ποιο είναι το μυστικό για να μην βγει στρογγυλό το φρύδι μας και για να βγει τόξο? Πιάνουμε τη γωνία εδώ, την έχουμε φτιάξει. Τώρα το φρύδι του Βιολέτας το έχουμε σχηματίσει, ωραία. Πιάνουμε λοιπόν τη γωνία μας και το σηκώνουμε, το τεντώνουμε. Έτσι ώστε να έχει. Το έχεις βάψει? Όχι, τη το έχω βγάλει. Έχουμε φτιάξει το σχήμα. Ωραία. Τώρα θα το ζωγραφίσουμε. Σηκώνουμε λοιπόν εδώ πέρα τη γωνία, έτσι ώστε να γίνει όλο αυτό εδώ μια ευθεία. Ωραία. Αν το αφήσουμε έτσι σε ελεύθερη μορφή και ξεκινήσει η Βιολέτα να το βάφει μόνη της, αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα να βγει καλμπιλωτό. Ενώ όταν πιάσουμε το φρύδι εδώ και το σηκώσουμε, είναι πολύ πιο εύκολη αυτή η κίνηση να γεμίσουμε και να κάνουμε μια ευθεία γραμμή. Για να τη δούμε λίγο την κίνηση, σε παρακαλώ, πάνω σου. Όταν το κάνουμε πάνω μας, πιάνουμε εδώ πέρα τη γωνία, τη σηκώνουμε, μπράβο αυτό, και ξεκινάμε και κάνουμε μια δεν μπορώ να... Εδώ. Κάνουμε μια ευθεία. Δηλαδή, είμαστε εδώ. Σηκώνουμε τη Βιολέτα. Φανταστείτε ότι κάνουμε μια ευθεία. Ναι. Δεν ξεκινάμε. Όταν παίρνουμε να ξεκινήσουμε, όταν παίρνουμε να ξεκινήσουμε το πινέλο, επειδή αυτή τη στιγμή το πινέλο μας έχει πάνω πάρα πολύ σκιά. Ποτέ δεν θα ξεκινάμε από μπροστά, γιατί θα πάει να κάτσει όλη η σκιά εδώ και θα βγει σκούρο και θα γριέψει το βλέμμα. Πάντα θα ξεκινάμε από λίγο πιο μέσα, από εδώ. Άρα ξεκινάμε να αφήσουμε την πολλή σκιά που έχει το πινέλο, να την αφήσουμε στο υπόλοιπο φρύδι. Σημαντικό. Λοιπόν, ξαναξεκινάμε. Καλύτερα να βάζουμε λίγο-λίγο και να γεμίζουμε κατευθείαν όλο μαζί. Οπότε συνεχίζουμε, ξεκινάμε από λίγο πιο μέσα, πάμε προς τα έξω να κάνουμε το σβήσιμο και μετά αυτό που έχει εδώ πέρα μπροστά το πολύ, το παίρνουμε και το απλώνουμε εδώ. Έτσι ώστε εδώ πάντα οι φύτρες μας και το φυσικό που είναι, οι φύτρες μπροστά είναι πιο αχνές από το υπόλοιπο φρύδι.
Άρα και εκεί και στο βάψιμο πάλι θέλουμε να φαίνεται πιο φυσικό. Άρα λοιπόν, αφήνουμε εδώ πέρα την πολύ μπογιά και παίρνουμε αυτό και το συνεχίζουμε από μπροστά. Τι χρώμα χρησιμοποιείς? Να πω κάτι άλλο. Μην βάφουν ξανθιές στα φρύδια. Μην τα ανοίγουν. Εδώ η Βιολέτα είναι ξανθιά, το έχει αφήσει φυσικό, καστανό. Θα βάλουμε ένα καστανό ανοιχτό. Ελάχιστα, λίγο πιο ανοιχτό από το δικό της. Είναι μαύρες οι τρίχες. Ελάχιστα πιο ανοιχτό. Είναι το καστανό ανοιχτό. Ναι, αλλά εγώ δεν θέλω να είμαι βαμμένη, κυρία μου, πρωί-πρωί. Θέλω να έχω το φρύδι μου πιο καστανό. Μην βάλετε make-up, μην βάλετε πούδρα. Φρύδι, μάσκαρα, ρούζ και γκλός να το βάλετε. Εγώ να σας πω την αλήθεια, το άνοιγα λίγο. Αλλά εγώ βάφομαι διαφορετικά με το φρύδι. Εγώ να σας πω τι κάνω. Παίρνω ένα τέτοιο βουρτσάκι και με ρώτησαν και στο Twitter πολλές φίλες πώς βρίσκουμε. Όχι αυτό το βουρτσάκι, ένα άλλο μικρό που μας είχες δείξει μια άλλη φορά που το χτένιζες. Ποιο είναι? Αυτό εδώ. Πού το βρίσκεις αυτό? Δεν το βρίσκουν αυτό. Το βρίσκουν και στα επώνυμα μαγαζιά που πουλάνε καλλιτικά μόνο για μακιγιάζ. Υπάρχουν. Ωραία. Αλλά εγώ παίρνω αυτό το. Όχι, θα πω και εγώ το μυστικό. Να σου πω ένα πράγμα. Δεν χρειάζεται να πάνε να πάρουν. Μια παλιά οδοντόβουρτσα, κορίτσια, αν έχετε, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Εντάξει, μπορεί να θέλουν αυτό να βρούνε. Άμα θέλουν αυτό, πάνε. Παίρνω αυτό το βουρτσάκι, το βουρτσίδιο εδώ. Το βλέπετε, ναι. Και με το make-up το πολύ σκούρο το καφέ που κάνω τα κοψίματα, το βουτάω πάνω και έτσι τα φρύδια μου, επειδή είναι και μεγάλα, είναι και μαύρα, τα κάνω λίγο πιο σοκολά. Ωραίο είναι αυτό, δεν είναι άσχημο. Απλώς εγώ δεν έχω. Εγώ απλώς θέλω να αλλάξω το χρώμα και να τα κάνω πιο πικρά. Δεν έχω κενά. Ναι. Ίσως γι' αυτό. Γι' αυτό. Όταν όμως κάποιος έχει κενά, άμα το κάνει αυτό τώρα εδώ πέρα η Βιολέτα. Δεν θα της βγει. Όχι. Εσύ έχεις φρύδι. Πάμε λίγο να δούμε την Έλλη πόσο κάνει. Να το τελειώσω λίγο το μπροστινό εδώ για να το εξηγήσω. Λοιπόν, αφού έχουμε αφήσει το πολύ σκούρο εδώ πέρα μπροστά, το παίρνουμε και το γεμίζουμε μπροστά. Άρα εσύ από την εμπειρία σου στα φρύδια είσαι η μης φρύδου. Η μης φρύδου, ναι. Λες ότι πρέπει να παίρνουμε το πινέλο και με σκιά. Βέβαια. Πήγαινε λίγο να δούμε και τα άλλα, το καταλάβαμε. Θέλω να σας δείξω ένα μυστικό το οποίο το κάνει η Kim Kardashian που έχει κάνει τα φρύδια της. Τι έχει κάνει? Τα φρύδια της Kim Kardashian έχουν γίνει μόδα στην Αμερική. Ναι. Να το δείξω. Ναι. Το έχω κάνει στα κορίτσια. Να σας το δείξω. Λοιπόν, η Kim Kardashian αφού έχει ζωγραφίσει όλο το φρύδι, άμα τη δείτε χωρίς φρύδι βαμμένο, δεν έχει καθόλου φρύδι, τίποτα. Αλήθεια? Πού το ξέρεις? Το έχω δει, το έχω και σε φωτογραφία στη σελίδα. Αλήθεια? Βεβαίως. Πού είναι το πινέλο μου, να το. Λοιπόν, αφού έχουμε ζωγραφίσει το φρύδι, παίρνουμε μετά το make-up που έχουμε βαφτεί με ένα λοξό πινέλο. Το βλέπετε. Αυτό. Μάλιστα. Ένα λοξό πινέλο και περνάμε όλο το φρύδι το περίγραμμά του. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να φωτίσει το φρύδι. Ωραίο κόλπο. Καταρχήν ένα κόλπο να σηκωθεί το μάτι και να φαίνεται σαν φυσικό botox. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Για κάνε το λίγο να το δούμε. Λοιπόν, βουτάμε ελάχιστα έτσι. Πλάγιο πινέλο με λεπτή τριπούλα. Λοξό πινέλο. Λοξό. Λοιπόν. Βουτυγμένο στο τέλος όλο αυτό στο make-up που φοράμε. Το παίρνει η κάμερα. Ερχόμαστε και κάνουμε. Είμαστε επαγγελματίες. Γύρω-γύρω. Τώρα φέρνω το κεφάλι σου. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ πέρα και κάνουμε σαν να ζωγραφίζουμε ένα φρύδι από πάνω με make-up. Να δείτε λίγο πόσο διαφορετικό είναι τώρα το ένα με το άλλο και πόσο φωτίζει. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα, όσο θέλουμε να σηκώσουμε το μάτι, τόσο πιο πολύ make-up θα βάλουμε από κάτω. Αυτό το έχει κάνει μόδα σε όλα τα... Στην Αμερική γίνεται χαμός με αυτό το πράγμα, όχι φέτος, εδώ και 2 χρόνια. Και έρχεται, φωτίζει το φρύδι και φέρνει το σχήμα πεντακάθαρο. Γιατί και αυτό είναι μία φωτοσκίαση. Από εδώ. Και αυτή είναι μία φωτοσκίαση. Εδώ πέρα. Και έρχονται μας και κάνουμε όπως ακριβώς θέλουμε. Το έχουμε κάνει και στην Έλλη αυτό. Δείτε λίγο διαφορά το ένα φρύδι με το άλλο. Ωραία. Βλέπετε πόσο το έχουμε σηκώσει το φρύδι της Έλλης. Εκεί να σε πάρει. Άρα να κεφαλαίωσουμε το λοξό πινέλο στη σκιά, επιλέγουμε καφέ αποχρώσεις και χρησιμοποιούμε μετά στο τέλος το λοξό πινέλο με το make-up για να Μπράβο, το λοξό πινέλο με το make-up για να φωτίσουμε και να κάνουμε το περίγραμμα για τους κόσμους όσο θέλουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Κορίτσια μου, σας ευχαριστώ.